Λοιπόν, σήμερα θα φτιάξουμε μερικές λούπες με Dyneema και σε πρώτη φάση θα χρησιμοποιήσουμε αυτό το σκηνή των 3,5 χιλιοστών, των 2,5 χιλιοστών, και ο λόγος που θα φτιάξουμε αυτές τις λούπες είναι για να δούμε πόσο δυνατό είναι αυτό το σκηνή. Στη συνέχεια θα φτιάξουμε κάποιες λούπες με το σκηνή που είναι από πάνω, το σκηνή αυτό δηλαδή. Αυτό είναι η 8 ή 10 χιλιοστά, είναι από τα παλιά μου ξάρτια και είναι πολύ δυνατό και θα χρησιμοποιηθεί στη διαδικασία της δοκιμής αντοχής των σκηνιών. Θα το δούμε παρακάτω. Εδώ είναι μερικά βήματα δημιουργίας ενός soft shackle, το οποίο είναι πάρα πολύ δυνατό και θα το δούμε ίσως αργότερα στην δοκιμή. Λοιπόν, σήμερα είναι πρώτη μέρα που έχουμε στη διάθεσή μας αυτόν τον εξοπλισμό. Είναι ένας γρίλος, ο οποίος μπορεί να σηκώσει στο πρώτο τμήμα του μέχρι 3,5 τόνους. Έχουμε αυτή τη ζυγαριά γερανού που μας δείχνει τη δύναμη που τραβάμε και έχουμε αυτά εδώ τα πραγματάκια με τα οποία θα κάνουμε κάποια τεστ μέχρι να καταστραφούν. Οπότε έχουμε 3 loop, τα 2 αυτό και αυτό είναι μόνο με Dyneema και 1-2 ραψίματα ίσα ίσα για να μην φύγει. Αυτό εδώ το loop είναι λίγο πιο χοντρό σε αυτό το σημείο και δεν κάνει για να τρέχει μέσα από roller ή κάτι τέτοιο, αλλά εδώ πέρα έχει ένα Brummel splice. Αυτό εδώ είναι ένα πάρα πολύ ωραίο κλειδάκι, το οποίο με τις δοκιμές αυτές εδώ θα καταλάβουμε τη δύναμη του σκηνιού. Αυτό είναι το green, ένα σκηνή 2,5 χιλιοστά Dyneema, και αφού καταλάβουμε τη δύναμη του σκηνιού, μετά θα καταλάβουμε αυτό το δέσιμο εδώ πέρα, το οποίο αυτό δέσιμο είναι πολύ περίεργο, είναι με 2 λούπες που έχονται από κάτω. Τι μπορεί να αντέξει, και τα 2 αυτά εδώ είναι με 3 χιλιοστά Dyneema. Αυτό είπαμε ότι είναι 2,5 χιλιοστά, εδώ πέρα φαίνεται πιο χοντρό γιατί υπάρχει δεύτερο νήμα από μέσα. Αυτό εδώ είναι ένα Dyneema loop που είναι με χοντρό Dyneema που ήταν από τα ξάρτια που είχα στην Άκα και τα είχα αλλάξει και είναι ίδιο με αυτό που έχω περάσει εδώ πέρα, και αυτά εδώ είναι με Brummel splice ώστε να ξέρω που θα αντέξουν και θα τα χρησιμοποιήσω σαν βάση, δηλαδή αυτό το βάλω τώρα από κάτω για να μπορέσω με κάποιο τρόπο να πάρω να μετρήσω. Εδώ δεν φαίνεται ακριβώς, αλλά ελπίζω όταν το τραβήξω να ανέβει λίγο παραπάνω και κάτι να δείξει. Η διαδικασία είναι η εξής. Αρχίζουμε και έχουμε δύναμη. Εντάξει, ακόμα είναι 25 κιλά, δεν είναι τίποτα. Για να δούμε. Καθώς θα ανεβαίνει 100 κιλά, 150 κιλά. Όσο είμαστε εδώ πέρα, αυτό το πραγματάκι λοιπόν, η λούπα που έχουμε κάνει, κρατάει 250 κιλά τώρα, έτσι, για να το δούμε λίγο καλύτερα. Τραβάει έτσι όπως είναι 250 κιλά. Ελπίζω να φαίνεται, είναι 2,5 χιλιοστά Dyneema. Τώρα δεν βλέπω. Να γελάσουμε. Τώρα αυτό το 2,5 χιλιοστά Dyneema κρατάει 630 κιλά.
Θεωρητικά στην επόμενη αυτή που κάνω θα πρέπει να σπάσει. Για να δούμε αν αρχικά πρέπει να πιάσω αυτό λίγο καλύτερα, γιατί θα σπάσω το γερανό. Θα σπάσω αυτό, δεν έσπασε αυτή τη φορά, αλλά πρέπει να το πιάσω λίγο καλύτερα, ώστε όταν σπάει αυτό, παιδιά, δεν έσπασε, έφυγε αυτό από πάνω. Wow, I'm fucking impressed. Θα το σκεφτώ λίγο καλύτερα, γιατί οι δυνάμεις αρχίζουν να γίνονται μεγάλες. Δηλαδή, αν με ένα νταϊνήμα των 2,5 χιλιοστών μπορώ να τραβήξω πάνω από 650 κιλά, δεν είδα πόσο έγραψε την ώρα που πίεζα, αλλά έβαλα πολύ δύναμη, πρέπει να ήταν κανένας τόνος. Αυτό είναι θέμα. Έχοντας δέσει αυτό με ένα από τα soft cycles, το οποίο είναι φτιαγμένο από σκηνή nylon, την πιο φτηνό σκηνή που μπορούσα να βρω, και ήταν από αυτά που είχα σκοπό να σπάσω τώρα. Είναι αυτό εδώ, κατάφερε να μου μετρήσει περίπου σχεδόν 1 τόνο, 950 κιλά. Είναι πολλά και οι δυνάμεις είναι μεγάλες, πρέπει να το σκεφτώ λίγο καλύτερα, γιατί αν κάτι φύγει θα χτυπήσω. Και επίσης αυτός ο γερανός έχει, η μέγιστη δύναμή του είναι πιο χαμηλά από τόσο, οπότε θα πρέπει να βρω και εκεί έναν τρόπο για να παραμένει σχετικά χαμηλά, δηλαδή στο πρώτο κομμάτι η κίνησή του να μην ανεβαίνει πολύ ψηλά.